Λοιπόν, είναι πολύ κρίμα. Εμείς θέλαμε να δείξουμε κατανόηση για αυτήν και εκείνη. Χάνον! Τι έγινε? Κρύψου, έλα! Μα τι συμβαίνει? Είδες κάτι περίεργο? Δες εκεί! Είναι ο Καΐτο! Τι κάνει εκεί ο Καΐτο? Μάλλον η Λουτσία πρέπει να τον έχει συναντήσει. Δεν μου κάνει εντύπωση που εξαφανίστηκε. Μα η Λουτσία είπε πως θα πάει στο σπίτι μόνο για να καθαρίσει. Λες ότι μπορεί να βρέθηκαν πριν για να ειδωθούν στα κρυφά? Α! Δες! Τα ρούχα που είναι απλωμένα είναι της Λουτσία! Τι? Αυτό σημαίνει? Δεν είναι δυνατόν! Λες ότι είναι ικανή να φτάσει μέχρι εκεί για να τον κάνει να θυμηθεί? Είναι δυνατόν αυτό? Όχι! Ηρέμησε, Χάνον! Η Λουτσία ποτέ δεν θα έκανε κάτι τέτοιο, ποτέ! Και τι θα κάνουμε? Να πάμε στο σπίτι του Καΐτο ή λες πως θα τους ενοχλήσουμε? Λέω πως το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να την αφήσουμε να κάνει αυτό που κρίνει σωστό. Μα μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Α, η Λουτσία κινδυνεύει. Τι της έκανε ο Καΐτο? Καΐτο, τι έκανε στη Λουτσία? Τι? Εσάς σας φαίνεται φυσιολογικό να μπαίνετε έτσι ξαφνικά στα σπίτια των ανθρώπων? Πού είναι η Λουτσία? Η Λουτσία έφυγε από εδώ πριν από λίγο. Έφυγε. Αν και χαίρομαι που ήρθατε.